Γεια σας, είμαι ο καλός μάγειρας. Σήμερα θα φτιάξουμε μουσακά. Φτιάχνουμε ωραίο μουσακά. Και αν ακολουθήσετε τις συμβουλές μου, θα το φτιάξετε κι εσείς πολύ ωραίο. Χρειαζόμαστε κιμά, μελιτζάνα. Χρειαζόμαστε και κάποια ακόμα πράγματα, αλλά δεν θα σας τα πω όλα, γιατί θα μου κλέψετε τη συνταγή. Πρώτα πρέπει να ξεκινήσουμε με τη μελιτζάνα και πρέπει να την κόψουμε. Γεννάτε σηκωμένες μελιτζάνες. Αν θέλουμε τις βάζουμε για 1 ώρα με αλάτι, για να φύγει η πίκρα τους. Αν δεν θέλετε πίκρα εσείς, ξεπικρίστε τη μελιτζάνα. Μην είστε πικροί. Αυτά εδώ τώρα θα τα βάλω στο τηγάνι να τα τηγανίσω. Με λίγο λαδάκι θέλει λίγη ώρα. Έτοιμες οι μελιτζάνες, πάμε τώρα στο κιμά. Αυτός είναι ο κιμάς, θα τον βάλω μέσα σε ένα τηγάνι για να τον φτιάξω. Αν είστε μάγκας, το κάνετε γρήγορα. Το πετάτε και στον αέρα. Και έτοιμος ο κιμάς. Έχουμε μελιτζάνες, έχουμε κιμά, έχω και μπεσαμέλ εδώ. Μπεσαμέλ, πολύ ωραία μπεσαμέλ, κοίτα μπεσαμέλ. Έπεσε μέσα, δεν πειράζει, μπεσαμέλ. Πολύ ωραία μπεσαμέλ. Μπορείτε να φτιάξετε αγοραστή έτοιμη, αν είστε καλός μάγειρας σαν εμένα, να τη φτιάξετε μόνοι σας. Τώρα θα φτιάξω μουσακά. Παίρνω ένα πιάτο και κάνω μουσακά. Βάζω μελιτζάνα. Μελιτζάνα, κάτω μελιτζάνα, έτσι μελιτζάνα. Από πάνω θα βάλω κιμά, έτσι, κιμά. Μετά ξανά μελιτζάνα. Μετά ξανά κιμά. Και πάνω μπεσαμέλ. Τώρα αυτό το καλύπτουμε για λίγη ώρα με αλουμινόχαρτο. Το βάζουμε στο φούρνο και βγαίνει ο μουσακάς. Μπορείτε να φτιάξετε και εσείς μουσακά ωραίο σαν να φτιάξετε το και εσείς. Είναι εύκολο. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή. Μπορείτε να κάνετε μου αρέσει και να με βρείτε στο Facebook και στο Twitter. Καλή όρεξη!